Μια αδιανόητη εγκληματική ενέργεια συνέβη την ώρα της Ανάστασης, αυτό το Πάσχα στην Ηλία. Στο χωριό Άγναντα, άγνωστοι ξεκλήρισαν, όπως βλέπετε πίσω μου, ένα κοπάδι πρόβατα. Περισσότερα από 50 ζωντανά κόπηκαν στο λαιμό βίαια την ώρα που το χαρμόσυνο μήνυμα της Ανάστασης αντιχούσε στην υπόλοιπη περιοχή. Ξεκίνησα από το πρωί, ανήμερα το Πάσχα, να έρθω να δω τα ζώα να τα έξω και τα βρήκα όλα τελειωμένα. Σε αυτό το δρομάκι το στενό. Σε αυτό εδώ, είστε μέσα στο γράφει εδώ δίπλα τα πρόβατα, κλεισμένα και εδώ τα έβανα και τα άρμεγα, ξέρω εγώ, και τα βρήκα τα πρόβατα σφαγμένα όλα. Τελευταία φορά που είχες έρθει εδώ πέρα από το Μεγάλο Σάββατο. Προηγούμενο βράδυ, το Μεγάλο Σάββατο, έφυγα από εδώ 8 η ώρα το απόγευμα, που τα άρμεξα και έφυγα. Άρα αυτό μπορεί να έγινε και την ώρα της Ανάστασης που όλος ο κόσμος είναι, ας πούμε, στην εκκλησία. Κάπου εκεί. Πάει κάπου το μυαλό σου τι έχει συμβεί, γιατί φαίνεται σαν μια πράξη εκδίκησης. Δεν μπορώ να πω με σιγουριά για κάποιον, γιατί δεν είχα προηγούμενα με κάποιον. Πάντως είναι πράξη εκδίκησης. Μπορεί να είναι και ζήλια, έτσι, στη μέση. Ζήλια με εκδίκηση. Δεν μπορώ να πω για κάποιον και δεν μπορώ να πάρω για κάποιον στο λαιμό μου να πω ότι είναι αυτός. Δεν είμαι σίγουρος για τίποτα. Έτσι. Το μόνο πράγμα που είναι αυτό θέλω. Και θέλω από τη δικαιοσύνη να δικαιωθώ, όχι μόνο εγώ, αλλά όλος ο κόσμος να δικαιωθεί, γιατί σήμερα είναι σε μένα, αύριο το πρωί θα είναι σε άλλον. Πόσα χρόνια είσαι κτηνοτρόφος? Είμαι από 16 χρόνια κτηνοτρόφος. Ασχολιόμαι με τα πρόβατα. Σιγά. Έχω φτάσει 24, πήγα φαντάρος από τα βγήτα, κάτι είναι δική μου, ξέρω εγώ. Και μετά γύρισα για να τα εκμεταλλεύομαι, για να πίνω κι εγώ λίγο γάλα, για να ζήσω κι εγώ. Η ζημιά πόσο είναι? Η ζημιά. Πάνω από 10.000 ευρώ. Ναι, δεν πληρώνεται. Για μένα, ειδικά για μένα και τον Νίκο, δεν πληρώνεται τη ζημιά αυτή. Ουσιαστικά σου τελειώσανε τη δουλειά σου. Πρέπει να βρεις άλλα πρόβατα αυτή τη στιγμή. Εγώ, Φερρυπίν, εντάξει, είχα άλλα, ξέρω εγώ, 30-40 πρόβατα έχω στο σπίτι, αλλά είναι αρνιά από αυτόν. Εγώ θα κάνω σε 2 χρόνια τώρα να ξεκινήσω πάλι να αρμέξω, να δώσω αρνιά, να κάνω να ράνω. Εγώ έχω υποχρεώσεις. Έχω τη γυναίκα μου είναι έγκυος. Πρέπει κάπου να. Πόσα ήταν εδώ στο κοπάδι? 50? Στα 54 πρόβατα. 54. Έχω 3 τραυματισμένα στο σπίτι, μία απεβίωσε, τα άλλα 2 είναι σώα, τα άλλα 2 είναι τρυπημένα. Η μία είναι σώα τελείως, δεν την έχουν πειράξει καθόλου. 51 πρόβατα είναι σφαγμένα. 51 πρόβατα σφαχτήκαν. Σφαγμένα 51. Είναι όλα κομμένα στο λαιμό, Όλα κομμένα στο λαιμό, όλα. Πώς ένιωσες εκείνη την ώρα που το είδες? Πώς να νιώσω, ούτε κατέβηκα καθόλου. Πήρα το τροφείο με τα μάξι, σηκώθηκα, έφυγα. Δεν ξέρω πώς πήγα στο σπίτι, τα μάξι δεν ξέρω αν πάταγε. Αν πάταγε, δεν ξέρω τα μάξι. Αν πάταγε, είχαμε στον δρόμο και αν πήγαινε πετώντας. Λοιπόν, αυτό το κακό πρέπει να σταματήσει. Δεν είναι η μόνη περίπτωση εδώ. Έχουμε κι άλλα συμβάντα και προ 2 μήνες και προ 3 και του. Σε τέτοια έκταση? Σε τέτοια έκταση όχι. Από κότες, από αρνιά κτλ. Τι άλλο να πω. Αλλά αυτό είναι πρωτοφανές, έτσι. Αυτό είναι πρωτοφανές και λυπάμαι και στενοχωριέμαι γιατί φτωχό παιδί. Και... Άστε. Μην βάλω κι εγώ τα κλάματα έτσι που το βλέπω. Τα πρόβατα τα βρήκα όλα φραγμένα εδώ. Όλα. Συνήθως αυτό το σημείο είναι φραγμένο ή μόνο εδώ είναι φραγμένο? Μόνο εδώ είναι φραγμένο. Επίσης εδώ κάποιος μπορεί να ήθελε να περάσει. Ναι. Κάποιος μπορεί να ήθελε να περάσει, την άνοιγα την πόρτα για να είναι ελεύθερος άνθρωπος να περάσει. Ναι. Πόσος κόσμος μπορεί να περνάει εδώ στην περιοχή? Σπάνια. Καταρχήν κάναμε στη διαδρομή πόση ώρα να φτάσουμε. Σπάνια να περάσει από εδώ. Δεν είναι κάτι που το ξέρει κάποιος από μακριά. Σπάνια να περάσει από εδώ και αυτός, γιατί όλοι είμαστε ανθρώποι και ξέρουμε από πρόβατα, όλοι εδώ πάνω. Θα ανοίξετε τα πρόβατα κλεισμένα εδώ, θα ανοίξει την πόρτα, θα περάσει μέσα από τα πρόβατα, θα ανοίξει πάλι εδώ, θα τα ξανακλείσει. Γιατί είμαστε ανθρώποι δηλαδή. Έτσι. Ναι, δεν είναι θέμα περαστικού. Δεν είναι θέμα περαστικού, αυτό είναι εκτέλεση τα πρόβατα. Εκτέλεση. Μακάρι να τα φώτο να τα έπαιρνε, να μην τα βλέπα καθόλου. Δεν είχα πρόβλημα κανένα παρά αυτό που είδα.